Στο βίντεο αυτό θα δείξουμε πώς μπορούμε να γράψουμε μια εφαρμογή μηχανικής μάθησης και σαν παράδειγμα θα χρησιμοποιήσουμε την database του Wisconsin για το breast cancer. Έχουμε κατεβάσει τα αρχεία από το UCI Machine Learning Repository και θα διαβάσουμε τα δεδομένα που βρίσκονται στο αρχείο WDBC. Η περιγραφή του αρχείου είναι στο WDBC Names. Βασικά τα δεδομένα προέρχονται από κάποια κλινική όπου έχουμε 569 instances, δηλαδή δείγματα, και κάθε δείγμα αποτελείται από 32 χαρακτηριστικά εγγραφές, χαρακτηριστικά που περιέχουν το ID της ασθενούς, τη διάγνωση, αν είναι δηλαδή καλοήθης όγκος ή κακοήθης, και 30 πραγματικούς αριθμούς που περιγράφουν τον όγκο. Χωρίς να μας ενδιαφέρει ιδιαίτερα, ας πούμε έτσι περιληπτικά, ότι τα χαρακτηριστικά αυτά περιέχουν την ακτίνα, την υφή, την περίμετρο, την επιφάνεια κλπ. Τα δεδομένα είναι εδώ, τα βλέπουμε. Φυσικά το ID της ασθενούς το πετάμε στα σκουπίδια, δεν μας χρειάζεται. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι, σαν στόχος, είναι το malignant ή benign, δηλαδή είναι κακοήθης ή καλοήθης όγκος. Έτσι. Βλέπουμε κάποια πρότυπα χαρακτηρίζονται ως benign, δηλαδή καλοήθης, ή malignant, κακοήθης, και από εκεί και πέρα έχουμε τα 30 χαρακτηριστικά. Έχουμε φτιάξει ήδη μια εφαρμογή στο MATLAB με την οποία διαβάζουμε το DBC Data αρχείο και δημιουργούμε το πίνακα MATLAB Χ, το οποίο αποτελείται από νη γραμμές όσα είναι τα χαρακτηριστικά, δηλαδή 30, και π στήλες. Κάθε στήλη λοιπόν είναι και ένα πρότυπο. Το π είναι 569. Έχουμε τρέξει το πρόγραμμα και έχει δημιουργηθεί αυτό εδώ το MAT αρχείο. Βλέπουμε ότι περιέχει τον πίνακα Χ που είναι 30x569 και τον πίνακα στόχων που είναι 1x569. Έτσι. Μπορούμε να το κάνουμε load και να δούμε, ας πούμε, ότι ο πίνακας staff αποτελείται από άσους και πλην άσους. Έτσι. Άσος σημαίνει malignant, δηλαδή κακοήθης, και πλην 1 θα πει καλοήθης όγκος. Για να τρέξουμε την εφαρμογή θα χρειαστούμε και μία μηχανή μάθησης. Θα πάρουμε σαν παράδειγμα το SVM. Ίσως το πιο γνωστό, το πιο συνηθισμένο, το πιο δημοφιλές, αν θέλετε, πακέτο SVM είναι το libSVM. Το libSVM βρίσκεται εδώ. Είναι φτιαγμένο από δύο Ταϊβανούς επιστήμονες, οι οποίοι έχουν φτιάξει ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο, το οποίο τρέχει σε διάφορες πλατφόρμες. Θα το κατεβάσουμε εδώ, που λέει Download libSVM. Είναι βασικά ένα zip αρχείο, ή μπορείτε να κατεβάσετε ένα tar.gzip αρχείο. Επίσης υπάρχει και στο GitHub όλα τα αρχεία, μπορείτε να τα κατεβάσετε δηλαδή ένα-ένα, αν θέλετε. Και εδώ έχει τις λεπτομέρειες πώς τρέχει, μάλιστα έχει ένα Java demo και έχει και τις λεπτομέρειες πώς θα έτρεχε το SVM train για να εκπαιδεύσουμε ένα δίκτυο SVM. Βλέπετε ότι υποστηρίζει Python, R, MATLAB, Perl, Ruby, Weka κλπ. Δηλαδή είναι cross-platform, δηλαδή μπορεί βασικά να το χρησιμοποιήσει σε όποια πλατφόρμα εμπολής σε ενδιαφέρει. Έχουμε ήδη κατεβάσει το libSVM και βρίσκεται εδώ, στο φάκελο Documents, MATLAB, libSVM 317. Βλέπουμε ότι εδώ μέσα είναι όλα τα απαραίτητα αρχεία και folders. Εμάς μας ενδιαφέρει το αρχείο Windows, ο folder Windows, όπου έχει το αντίστοιχο DLL. Έχει κάποια exe, δηλαδή μπορεί να τρέξετε το SVM train, ουσιαστικά να εκπαιδεύσετε το SVM σε DOS, να το τρέξετε σε DOS, ή μπορεί να κάνετε predict, αφού έχετε εκπαιδεύσει ένα SVM δίκτυο, να το χρησιμοποιήσετε για ανάκληση κάνοντας SVM predict. Αυτά τα δύο μας ενδιαφέρουν, αλλά εμείς θα τα χρησιμοποιήσουμε μέσα από το MATLAB. Γι' αυτό το λόγο υπάρχουν τα δύο MEX αρχεία που βλέπουμε εδώ, το predict και το train. Το W64 σημαίνει ότι η πλατφόρμα μου είναι 64-bit Windows. Τα MEX αρχεία είναι αρχεία executable, βασικά φτιαγμένα σε C++, τα οποία όμως έχουν τις κατάλληλες βιβλιοθήκες ώστε να μπορείς να τα καλέσεις, παρόλο που είναι C++, μπορείς να τα καλέσεις μέσα από το MATLAB, χωρίς καμία απολύτως αλλαγή, χωρίς να κάνεις τίποτα ιδιαίτερο.
Άρα είναι C++, την οποία μπορεί να την τρέξεις, executable, τα οποία μπορείς να τα τρέξεις από το MATLAB. Πρέπει επίσης στο MATLAB να έρθουμε εδώ στο file και να δηλώσουμε set path και να προσθέσουμε το folder, το έχω ήδη κάνει, του libsvm μέσα στο path, μαζί με όλα τα subfolders. Άρα λοιπόν θα καλέσουμε add with subfolders και θα πάμε να βρούμε πού είναι αυτό το πραγματάκι για να το προσθέσουμε. Το έχω ήδη κάνει. Είναι εδώ όπως βλέπετε. Έχει βάλει όλα τα folders και τα subfolders για να μπορεί να τα βρίσκει. Και μάλιστα καλό θα ήταν να τα προσθέσετε πάνω στο path για να βρίσκει αυτά πρώτα. Βλέπετε ότι το path έχει πάρα πολλά folders. Επειδή το MATLAB έχει και δικό του SVM, καλό θα ήταν να βάλετε το libsvm πάνω στο path. Αυτό έχει γίνει λοιπόν ήδη. Και μπορούμε να τσεκάρουμε ότι άμα γράψω εδώ which SVM train, θα μου πει ότι το SVM train βρίσκεται σε αυτό το path. Και αν του πω which SVM predict, όπως και στο Unix, η εντολή which, μου λέει σε ποιο path βρίσκεται αυτό το αρχείο που αναζητάω με το which. Και έτσι είμαστε σίγουροι ότι όταν καλώ την SVM train, καλώ τη συγκεκριμένη SVM train και όχι κάποια άλλη. Γιατί υπάρχει SVM train και στο MATLAB, built-in. Δεν θα το χρησιμοποιήσουμε. Πριν ξεκινήσουμε να γράφουμε την εφαρμογή, θα πρέπει να τονίσουμε πάρα πολύ ισχυρά το γεγονός ότι όταν κάνουμε εφαρμογές machine learning, μας ενδιαφέρει η ικανότητα γενίκευσης. Δεν μας ενδιαφέρει απλώς να συσχετίσουμε ένα input pattern χ με ένα training pattern ταφ. Αυτό μπορεί να γίνει και σε μια database. Μπορούσαμε να φτιάξουμε μια database που να πούμε ότι για αυτό το πρότυπο χ ο στόχος ταφ είναι εκείνος. Η ιδιότητα του machine learning και η ιδιαιτερότητα και το ενδιαφέρον και το χρήσιμο, η χρησιμότητα του machine learning είναι ότι και πρότυπα χ, τα οποία δεν τα έχει ξαναδεί κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης, είναι σε θέση να τα ταξινομήσει, να αποφασίσει σε ποιο ταφ, σε ποια κλάση ταφ ανήκουν. Για το λόγο αυτό χρησιμοποιούμε τη μέθοδο cross-validation. Δηλαδή τι κάνουμε? Παίρνουμε τα δεδομένα μας, τα χωρίζουμε σε train set και σε test set με κάποιο ποσοστό, ας πούμε 80% train set, 20% test set ή 90-10 ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Εκπαιδεύουμε το μοντέλο μας στα 90% στο train set και τεστάρουμε το μοντέλο μας στο υπόλοιπο 10% ή 20% ή ό,τι έχουμε αποφασίσει. Συνήθως το training set βέβαια είναι πολύ μεγαλύτερο από το test set. Για το λόγο αυτό το MATLAB προσφέρει τη συνάρτηση cross-val-ind. Η cross-val-ind τρέχει με τους εξής τρόπους. Μπορείς να του πεις λοιπόν k-fold και να του πεις, ξέρεις κάτι, έχω 569 πρότυπα. Θέλω να μου τα κόψεις σε 5 κομμάτια. Και αυτό να το βάλουμε σε ένα δείκτη, ας πούμε, index εδώ. Αυτό το IDX λοιπόν τι κάνει? Ας το δούμε εδώ. Περιέχει ένα νούμερο για κάθε πρότυπο. Λέει, ας πούμε, το πρότυπο 1 ανήκει στο πείραμα 3. Το πρότυπο 2 ανήκει στο πείραμα 5. Τι θα κάνεις λοιπόν εσύ? Θα κάνεις 5 πειράματα, όπου στο πρώτο πείραμα θα κρατήσεις έξω από το training set όσα πρότυπα έχουν τον αριθμό 1, δηλαδή το 3, το 9 και το 12 κλπ. Στο πείραμα 2 θα κρατήσεις έξω από το training το 16, το 20 κλπ. Στο πείραμα 3 θα κρατήσεις έξω από το training όσα πρότυπα έχουν τον αριθμό 3 κλπ. Έτσι λοιπόν κόβει τα πρότυπα σε 5 υποσύνολα σχεδόν ίσου μεγέθους και κάθε υποσύνολο θα το κρατάς έξω από το training κάθε φορά που θα τρέχεις το machine learning, ας πούμε το SVM. Στο πρώτο πείραμα λοιπόν θα κρατήσεις έξω όσα πρότυπα περιέχουν το 1, στο δεύτερο πείραμα όσα περιέχουν το 2, το δείκτη 2 στο IDX, στο τρίτο όσα έχουν το δείκτη 3 στο IDX, στο 4 όσα έχουν το δείκτη 4 κλπ. Υπάρχει και άλλος τρόπος να καλέσεις την cross-val-ind, τον οποίο θα προτιμήσουμε κιόλας. Είναι ο cross-val-ind hold out.
Να κρατήσεις έξω δηλαδή από το training, το οποίο training αποτελείται από 569 πρότυπα, να κρατήσεις έξω από το training το 20%. Το 20 δηλαδή το 0,2. Και αυτή η κλίση μας επιστρέφει μάλλον το training IDX και το test IDX. Έχει διαφορετική λογική από πριν. Εάν το τρέξω, δημιουργούνται δύο υποσύνολα, δύο πίνακες, δύο διανύσματα. Το train IDX είναι άσος όταν το πρότυπο θα χρησιμοποιηθεί στην εκπαίδευση και 0 όταν δεν θα χρησιμοποιηθεί. Αντίστροφα, το test IDX είναι το αντίστροφο. Είναι άσος όταν θα χρησιμοποιηθεί για testing το πρότυπο και 0 όταν θα χρησιμοποιηθεί για training. Άρα λοιπόν το test IDX και το train IDX έχουν το μήκος 569 και τα δύο, με τη μόνη διαφορά ότι το ένα μας λέει ποια πρότυπα θα χρησιμοποιηθούν στο training, το άλλο μας λέει ποια πρότυπα θα χρησιμοποιηθούν στο testing. Αυτή είναι και η μέθοδος που θα χρησιμοποιήσουμε. Υπάρχουν και άλλες μέθοδοι, όποιος ενδιαφέρεται να δει περισσότερες μπορεί να έρθει στο help. Υπάρχουν πάρα πολλές μέθοδοι, leave them out, resubstitution κλπ. Δεν θα ασχοληθούμε με όλα αυτά. Εντάξει, εμείς θα χρησιμοποιήσουμε το cross-val lint με holdout. Για πάμε λοιπόν να δούμε πώς μπορούμε να γράψουμε μια εφαρμογή. Καταρχήν ξεκινάμε καθαρίζοντας το χώρο της μνήμης, καθαρίζοντας το command window και κλείνοντας όλα τα πιθανά ανοιχτά παράθυρα. Κατόπιν φορτώνουμε το dataset, το οποίο είπαμε ήδη ότι το έχουμε κάνει και είναι το wdbc.mat. Το φορτώνουμε δηλαδή το αρχείο mat που είναι σε format του MATLAB και κατευθείαν έχουμε φορτώσει το χ και το ταφ. Το π θα πούμε ότι είναι το πλήθος των στυλών του χ, δεν είναι τίποτα άλλο παρά το πλήθος των προτύπων. Αν το τρέξουμε λοιπόν, θα δούμε ότι το P έχει πάρει τον αριθμό 569. Είναι το πλήθος των προτύπων και είναι το πλήθος ουσιαστικά των στυλών του χ. Κατόπιν επιλέγουμε ποια πρότυπα θα χρησιμοποιήσουμε στην εκπαίδευση και ποια στην ανάκληση, στο testing μάλλον. Άρα κάνουμε cross validation και χρησιμοποιούμε το train IDX, test IDX, το hold out δηλαδή, όπου έδειξα προηγουμένως, cross val int hold out. Από τα π πρότυπα θα κρατήσουμε έξω το 0,2, δηλαδή το 20%. Θα μπορούσε εδώ να βάλουμε το 0,1 ή το 0,15. Συνήθως κάπου εκεί το κάνουμε. Και βέβαια, πλέον το train set είναι να επιλέξω από τον πίνακα χ τις στήλες train IDX. Αυτό εδώ τι κάνει? Επιλέγει από τον πίνακα χ εκείνες τις στήλες όπου το array train IDX είναι ίσο με 1. Και αυτό θα το ονομάσω htrain. Και φυσικά τα targets train για αυτό το dataset είναι, θα επιλέξω μόνο εκείνα τα στοιχεία του διανύσματος TAF όπου το train IDX είναι 1. Το TAF είναι διάνυσμα, επομένως δεν χρειάζεται να βάλω, δεν είναι πίνακας, επομένως δεν χρειάζεται να γράψω αυτό εδώ. Αντίστοιχα το test set είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, μόνο που αντί για train εδώ θα γράψω test. Θα επιλέξω λοιπόν, χρησιμοποιώντας το test IDX και όχι το train IDX, ποια πρότυπα θα χρησιμοποιηθούν για testing. Το πλήθος των προτύπων, πλήθος προτύπων train δεν είναι τίποτα άλλο παρά το άθροισμα, των στοιχείων του διανύσματος train index. Το άθροισμα λοιπόν των στοιχείων του train index που είναι ίσο με 1.
όσα είναι τα train index που είναι ίσα με 1, τόσο είναι και το πλοίο των προτύπων. Και επίσης το πλοίο των προτύπων για το τεστ είναι το άθροισμα του test IDX. Έχουμε χωρίσει λοιπόν τα πρότυπα μας σε train set και test set. Για να το τρέξουμε λίγο, μέχρι εδώ να δούμε τι κάναμε. Βλέπουμε λοιπόν ότι το test set, το t-test ας πούμε, αποτελείται από 113 πρότυπα, 113 στόχους και 456 στόχους έχει το training set. 113 πρότυπα έχει το test set, 456 πρότυπα έχει το training set. 456 συν 113 κάνει 569. Μάλιστα. Ας έρθουμε τώρα στην φάση της εκπαίδευσης. Πρέπει να εκπαιδεύσουμε το δίκτυο. Άρα λοιπόν, train SVM model και βέβαια θα κάνουμε μια δοκιμή τώρα, δεν θα κάνουμε εξαντλητική δοκιμή, θα κάνουμε με τις εξής παραμέτρους. Θα πούμε ότι το kernel θα είναι RBF. Τι άλλο? Ότι ο συντελεστής γ, ή αν θέλετε η διασπορά, το σίγμα όπως λέγαμε στις διαφάνειες, θα είναι το 0,5 και θα χρησιμοποιήσουμε τον συντελεστή σε 100. Η εκτέλεση είναι πάρα πολύ απλή. Διαβάζοντας το help που έχει, by the way, μπορούμε να βρούμε πώς τρέχει το SVM train, απλώς γράφουμε SVM train και μας λέει, ουσιαστικά μας δίνει ένα help page που μας λέει ποιες παραμέτρους πρέπει να χρησιμοποιήσουμε. Βασικά θα χρησιμοποιήσουμε το default classification μοντέλο, το CSVC, το 0 δηλαδή, άρα δεν χρειάζεται να κάνουμε εδώ τίποτα. Από το kernel θα χρησιμοποιήσουμε το RBF, άρα θα πούμε -taf ίσον 2. Εδώ είναι το RBF, να το. Βλέπουμε λοιπόν ότι η παράμετρος γ είναι αυτό το οποίο ουσιαστικά πολλαπλασιάζεται με το u-v στο τετράγωνο, είναι η γκαουσιανή παράμετρος γ. Είναι το 1 προς σ στην ουσία. Ωραία. Και βέβαια μπορούμε πάλι και για το SVM predict, αν δεν ξέρουμε πώς τρέχει, γράφουμε απλώς SVM predict και μας δίνει τα options του SVM predict. Στην πλατφόρμα Moodle υπάρχει επίσης help πάνω στο πώς χρησιμοποιούνται αυτά εδώ. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν και να φτιάξουμε ένα model SVM train. Επιστρέφει λοιπόν το SVM train, επιστρέφει ένα model, μια δομή model, και θα χρησιμοποιήσουμε τους στόχους σε μορφή transpose. Με αυτή τη μορφή τα χρειάζεται. Θέλει τα πρότυπα να είναι γραμμές και όχι στήλες. Άρα βάζω transpose και τώρα εδώ θα δώσω τα options. Δηλαδή θα πω -taf 2 για να επιλέξω RBF, -g 0,5 και -c 100. Έχω δώσει λοιπόν τις παραμέτρους που ήθελα. Ας τυπώσουμε και το prediction που βγάζουμε. Ας τυπώσουμε λοιπόν ένα μήνυμα fprintf training prediction και ας δούμε πόσο καλά έκανε predict αυτά που έμαθε. Επαναλαμβάνω, αυτό δεν είναι ιδιαίτερα χρήσιμο, το να κάνεις predict αυτά που έμαθες. Αυτό γίνεται και από μια database. Σε λίγο λοιπόν που θα κάνουμε το testing θα είναι το πιο ενδιαφέρον σημείο. Αλλά εδώ τουλάχιστον γίνεται το training, που είναι και αυτό πολύ ενδιαφέρον. Για να κάνουμε λοιπόν prediction θα χρησιμοποιήσουμε τα ίδια δεδομένα για το training prediction και το μοντέλο που μόλις εκπαιδεύσαμε. Για να το τρέξουμε λίγο. Τέλεια. Το δίκτυο έμαθε σε χρόνο DT. Μας επέστρεψε κάποιες παραμέτρους που δεν μας ενδιαφέρουν ιδιαίτερα. Μας επέστρεψε όμως ένα μοντέλο κάπου εδώ. Να το.
Αυτό λοιπόν το model έχει όλες τις παραμέτρους μέσα. Μας λέει, ας πούμε, ποια είναι τα support vectors. Έτσι. Αυτά εδώ είναι τα support vectors, SVs, να τα. Βασικά, από ό,τι κατάλαβα, έχει χρησιμοποιήσει τα πάντα για support vectors. Και μας λέει ότι έχει πετύχει accuracy 456 στα 456. Έχει μάθει τέλεια. Ωραία, αυτό δεν μας εκπλήσει. Για πάμε να δούμε τι κάνουμε όμως στο testing. Εδώ είναι η ουσία. Για να τεστάρουμε το model στο test set, θα κάνουμε και εδώ ένα fprintf, ας κάνουμε ακριβώς τα ίδια, μάλλον. Copy-paste. Αλλά εδώ θα κάνουμε testing prediction. Για να δούμε εδώ τώρα τι γίνεται. Βλέπουμε ότι ενώ έχει 100% training accuracy, έχει μόνο 65% testing accuracy. Για να ζωγραφίσουμε τι έχουμε, αν μπορούμε να δούμε λίγο τα πρότυπα. Ας φτιάξουμε ένα figure με δύο subplots. Στο πρώτο subplot θα πλωτάρουμε. Στο πρώτο subplot λοιπόν θα πλωτάρουμε τα training data, τους στόχους των training data με μπλε κυκλάκια, και επίσης ας πλωτάρουμε τα predictions που κάναμε με κόκκινες τελείες. Στο δεύτερο subplot ας πλωτάρουμε τα testing δεδομένα, πάλι με μπλε κύκλους, τα targets μάλλον, και τα targets, τα predicted targets με κόκκινα. Για να δούμε τι πετύχαμε. Βλέπουμε ότι στα test data που είναι από κάτω, τα predicted που είναι οι κόκκινες τελίτσες είναι όλες στο +1. Πήγαμε χάλια λοιπόν, δεν κάναμε predict ούτε έναν άσο. Ενώ στα test, στα training που είναι από πάνω πήγαμε εξαιρετικά, τα πιάσαμε όλα. Στο test πήγαμε χάλια. Εδώ τώρα παίζει τρομερό ρόλο οι παράμετροι και συγκεκριμένα η χρήση του γάμα. Όταν δεν γενικεύει καλά το μοντέλο μας, μειώνουμε το γάμα ή το αυξάνουμε. Ας κάνουμε μια δοκιμή να το μειώσουμε λίγο. Για να το τρέξουμε ξανά. 59% prediction, 100% training. Για να το μειώσουμε κι άλλο. Α, μάλιστα. 85%, 97 στα 113 πιάσαμε. Έχει αρχίσει λοιπόν και γενικεύει καλύτερα. Για να το ρίξουμε κι άλλο. 91% prediction για το test set και 100 βέβαια πάντα για το training set. Βλέπουμε λοιπόν ότι παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και βέβαια και το SE, η παράμετρο SE, και φυσικά το μοντέλο που θα χρησιμοποιήσουμε. Αν θα είναι RBF, αν θα είναι polynomial, αν θα είναι linear. Θα πρέπει λοιπόν να παίξουμε με όλες τις παραμέτρους εξαντλητικά, ή τέλος πάντων σε μεγάλο βαθμό θα το ψάξουμε, διότι η πρώτη φορά μπορεί να είναι αποκαρδιωτική, μπορεί να μας δίνει ένα αποτέλεσμα όχι καλό, αλλά η δεύτερη και η τρίτη φορά που θα δοκιμάσουμε κάτι καλύτερο να μας δώσει κάτι καλύτερο. Επίσης πρέπει να πούμε ότι όλο αυτό εδώ το πράγμα πρέπει να μπει μέσα σε ένα μεγάλο loop. Θα δοκιμάσουμε πολλές φορές να κάνουμε το ίδιο πράγμα, δηλαδή θα κάνουμε πολλές φορές διαφορετικά cross-validations. Δηλαδή εδώ θα πρέπει να βάλουμε ένα μεγάλο loop. Αυτές οι επαναλήψεις λέγονται Monte Carlo, ας πούμε for επανάληψη ίσον 1 έως 100 φερρυπίν.
Όλο αυτό λοιπόν πρέπει να μπει σε ένα μεγάλο loop. Και κάθε φορά, τώρα βέβαια δεν θα κάτσω να το κάνω, αλλά κάθε φορά θα τρέχουμε, θα βγάζουμε αποτέλεσμα και θα συνεχίζουμε. Θα συλλέγουμε τα αποτελέσματα, θα τρέχουμε πολλά πειράματα. Δεν αρκεί δηλαδή ότι βγάλαμε μια φορά 90%, βλέπουμε ότι κάθε πείραμα εδώ έβγαλε 94%, εδώ έβγαλε 90%, αν το ξανατρέξω βγάζει 91%, αν το ξανατρέξω βγάζει 93%. Θα βγάλουμε λοιπόν πολλά πειράματα, πολλά αποτελέσματα, θα τα σώσουμε σε πίνακες και θα βγάλουμε plots και μέσους όρους. Μέσος όρος λοιπόν όταν το G είναι τόσο, το accuracy για το training είναι τόσο και το accuracy για το testing είναι τόσο. Θα τυπώσουμε λοιπόν καμπύλες για διάφορες τιμές του G, πώς πάει, πώς εξελίσσεται το training error και το test error. Και θα κάνουμε πολλά τέτοια για όλες τις παραμέτρους που θα τεστάρουμε. Θα τεστάρουμε και το SE, θα παίξουμε με το SE κλπ. Το πόσες επαναλήψεις θα τρέξουμε, αν θα είναι 100 ή 1000 ή 200, αυτό δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία, αρκεί να είναι ένα σεβαστό πλήθος επαναλήψεων για να μπορούμε να βγάλουμε κάποιο σεβαστό συμπέρασμα, κάποιο αξιόπιστο συμπέρασμα. Αφού κάνουμε λοιπόν πολλές δοκιμές με πολλές επαναλήψεις για τα διάφορα G και για τα διάφορα SE, θα βρούμε τον καλύτερο συνδυασμό που κάνει την καλύτερη ταξινόμηση. Και θα δοκιμάσουμε διάφορα, δεν θα δοκιμάσουμε μόνο το RBF, θα δοκιμάσουμε ενδεχομένως και το polynomial και θα δοκιμάσουμε και το linear. Ακριβώς η ίδια λογική λειτουργεί για οποιοδήποτε μοντέλο, δηλαδή και backpropagation να τρέχαμε και LDA, το Linear Discriminant Analysis του Fisher να τρέχαμε και Perceptron να τρέχαμε, όποιο μοντέλο και να τρέχαμε και Regression να τρέχαμε, το ίδιο πράγμα θα κάναμε. Με τη μόνη διαφορά ότι στο regression δεν θα χρησιμοποιούσαμε το πόσα πρότυπα είναι λάθος, έτσι, γιατί στο regression θυμίζω ότι οι τιμές στόχων είναι πραγματικοί αριθμοί, δεν είναι μία ένα. Στο regression θα χρησιμοποιούσαμε το μέσο τετραγωνικό σφάλμα, αλλά ουσιαστικά θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Μόνο αυτού του είδους η ανάλυση έχει νόημα και μόνο αυτή μπορεί να αξιολογηθεί ως μια αξιόπιστη εφαρμογή machine learning.